Ελάτε να πάμε για προσκύνημα στην Ιερά Μονή της Παναγίας της Δαμάστας. Το μοναστήρι βρίσκεται 23 χιλιόμετρα από τη Λαμία στο δρόμο που οδηγεί στον Μπράλο και σε υψόμετρο 740 μέτρων. Στη συνέχεια της διαδρομής μας θα κάνουμε μια στάση στη Γραβιά για να δούμε το ιστορικό Χάνι, όπου έγινε μία από τις πιο γνωστές μάχες των Ελλήνων εναντίον των Οθωμανών κατακτητών. Φεύγουμε τώρα από τα Καμένα Βούλα και πηγαίνουμε στην Ιερά Μονή της Παναγίας της Δαμάστας. Πολλές είναι οι εκδοχές για την προέλευση του ονόματος της Μονής, αλλά η επικρατέστερη φαίνεται ότι προέρχεται από το Δαμάστρα. Η Παναγία δηλαδή που δαμάζει τον πόνο και τα πάθη. Το μοναστήρι κάηκε πριν από τα χρόνια της Επανάστασης του 1821. Ο ναός όμως σώζεται ακέραιος και έχει ιστορηθεί το 1818. Είναι σταυροειδής με τα τρούλου. Η εικόνα της Παναγίας είναι θαυματουργή, έργο του 16ου αιώνα και φέρει επένδυση επάργυρη του 19ου αιώνος. Το μοναστήρι έλαβε μέρος στην Επανάσταση και πολλοί από τους μοναχούς έπεσαν στα πεδία των μαχών. Το 1833 διελύθη η Μονή, χάνοντας και όλη την περιουσία της. Επανιδρύθηκε και μετατράπηκε σε γυναικεία τα τελευταία χρόνια. Σήμερα είναι ένα ακμάζον πνευματικό κέντρο με πολλούς επισκέπτες προσκυνητές από τη γύρω περιοχή αλλά και όλη την Ελλάδα. Εορτάζει στο γενέσιο της Θεοτόκου στις 8 Σεπτεμβρίου. Και είμαστε στην Ιερά Μονή της Παναγίας της Δαμάστας, πάνω από τη Λαμία, πηγαίνοντας προς Μπράλο.
Πάμε τώρα στο Χάνι της Γραβιάς, όπου έγινε η ιστορική μάχη κατά των Τούρκων. Στις 8 Μαΐου του 1821, σε ένα μικρό πλυνθόχτιστο κτίσμα της Γραβιάς Φωκίδας. Το θρυλικό Χάνι της Γραβιάς, οι Έλληνες επαναστάτες με επικεφαλής τον Οδυσσέα Ανδρούτσο έγραψαν σελίδες ηρωισμού και δόξας, επιτυγχάνοντας την πρώτη ουσιαστική νίκη επί των τουρκικών δυνάμεων. Και εδώ είναι το ιστορικό Χάνι της Γραβιάς. Βέβαια δεν ισχύει το ελευθέρας, πρέπει να πληρώσεις 5 ευρώ για να μπεις εδώ. Δεν ξέρω, είναι ιδιωτικό, δημοτικό, κάτι τέτοιο. Εδώ είναι τα ερείπια του πραγματικού, από το πραγματικό Χάνι της Γραβιάς, πίσω από το άγαλμα του Οδυσσέα Ανδρούτσου. Το άλλο είναι αναπαράσταση. Εδώ είναι και η εκκλησούλα. Και ακριβώς πίσω από το άγαλμα, σε μια γωνία εδώ κρυμμένα, είναι τα ερείπια από το πραγματικό Χάνι, ό,τι έχει απομείνει.